Καλησπέρα, είμαστε στο δεύτερο σύστημα αεροπροσκόπων Νίκαιας και κάνουμε την αποστολή DC-7 Unboxing. Τα πράγματα που θα ζητούμε στη χειμερινή είναι ορειβατικά παπούτσια για το βουνό, γάντια, ένα κουτί πρώτων βοηθειών για σε περίπτωση τραυματισμού, κάλτσες για τα πόδια μας, γκαζάκι και εστία για να μαγειρεύουμε, φακό για να βλέπουμε στο σκοτάδι, ραφτικά σε περίπτωση που μας χτιστεί κάτι, αδιάβροχο για τη βροχή, σκουφί κασκόλ για το κρύο, ένα μακρύ παντελόνι για το κρύο, μια μπλούζα μακμάνκι πάλι για το κρύο, ένα σακίδιο κορυφής, αυτά τα πράγματα θα χρειαστούμε. Τα λέμε. Γεια σας.